Παιδιά, όλοι στα ραδιόφωνά σας. Έχουμε για σας μια μεγάλη έκπληξη. Σήμερα το καινούριο τρίτο πρόγραμμα θα συνδεθεί επιτέλους με τη Λιλιπούπολη. Όλοι στα ραδιόφωνά σας. Έτοιμοι? Σας συνδέομαι τώρα με το ραδιοφωνικό σταθμό της Λιλιπούπολης. Εδώ Λιλιπούπολη. Λιλιπούπολη, εδώ Λιλιπούπολη. Ένα, δύο, τρία. Δοκιμή. Ένα, δύο, τρία. Εδώ Λιλιπούπολη. Ένα, δύο, τρία. Ένα. Επιτέλους, εδώ Λιλιπούπολη. Είμαι ο δημοσιογράφος Μπρίνης και σας μιλάω από τον καινούριο ραδιοφωνικό σταθμό της Λιλιπούπολης. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα που λειτουργεί. Γεια σας, παιδιά! Σιγά θα με πετάξετε κάτω. Με έχουν περικυκλώσει όλοι οι κάτοικοι της Λιλιπούπολης που δεν βαστιούνται από τον ενθουσιασμό να σας καλωσορίσουνε. Καλώς ήρθατε, μας δείξατε πολύ. Καλώς ήρθατε στη Λιλιπούπολη. Με κόκκινα μπαλόνια, ροκάνες, λουλούδια, τρομπόνια. Καλώς ήρθατε στη Λιλιπούπολη. Καλώς ήρθατε, μας δείξατε πολύ. Καλώς ήρθατε στη Λιλιπούπολη. Με κόκκινα μπαλόνια, ροκάνες, λουλούδια, τρομπόνια. Καλώς ήρθατε στη Λιλιπούπολη. Δώσε μου και εμένα το μικρόφωνο. Μας ακούνε τώρα, μας ακούνε. Λες να έχω καλή φωνή για το ραδιόφωνο. Πολύ ψηλή είναι η δική σου. Το μικρόφωνο σου λέω, θέλω να τα πω όλα. Σιγά, ένας. Εδώ Λιλιπούπολη. Και τώρα, παιδιά, θα παρακολουθήσετε την πρώτη εκπομπή του ραδιοφωνικού μας σταθμού. Είναι ένα ευχάριστο πρόγραμμα που ετοιμάσανε για σας όλοι οι κάτοικοι της Λιλιπούπολης. Και αρχίζουμε με τον ξακουστό ζαχαροπλάστη της Λιλιπούπολης, το μοσχομυρωδάτο Γλυκόσαυρο. Να με! Σε μια σκάφη μαρμελάδα μπήκα να δροσιστώ. Με του μπακλαβά το φύλλο τώρα θα τυλιχτώ. Μήπως θέλετε πάστες, τούρτες και παστέλια? Ελάτε σε μένα. Μήπως θέλετε κουραμπιέδες και μελομακάρουνα? Ελάτε σε μένα. Μήπως τρέχουνε τα σάλια σας για ένα μπακλαβά? Ελάτε σε μένα. Θα με βρίσκετε πάντα στο κεντρικό ζαχαροπλαστείο της Λιλιπούπολης, η υπτάμενη Χαλβαδόπιτα. Είμαι εκεί μέρα νύχτα χωμένος σε μια κατσαρόλα και προσπαθώ να φτιάξω το πιο γλυκό που έγινε ποτέ. Δεν μπορείς, Πατζίλεν. Είπαμε γλυκόσαυρο. Εδώ Λιλιπούπολη. Σας μιλάει ο δημοσιογράφος Μπρίνης. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας με τον πρώτο μουσικό της Λιλιπούπολης, τον Ονειροπόλο Λουκούλη. Εγώ είμαι ο Λουκούλης, παίζω άρπα και βιολί. Οι βελούδινοι πατσέδες
μου αρέσουνε πολύ. Όμως το χλωμό φεγγάρι πάντα με μελαγχολεί πάρα πολύ. Θα σας πω παίζοντας το βιολί μου τι καιρό θα κάνει σήμερα στη Λιλιπούπολη. Σήμερα στον ουρανό της Λιλιπούπολης θα τρέχουν απαλά πουπουλένια σύννεφα και η θάλασσα θα κυματίζει πέρα δόθε σάβαθη γάλαζο με ταξωτό μαντίλι. Είπαμε Λουκούλη. Το βράδυ μπορεί να πέσει μια ασημένια βροχή στα νότια της Λιλιπούπολης. Εδώ Λιλιπούπολη. Σας μιλάει ο δημοσιογράφος Μπρίνης. Και συνεχίζουμε με τους δυο αχώριστους φίλους. Το Τζαχπίνι. Μπίξ μπίξ και την παιχνιδιάρα. Μπομπίλα. Είμαστε ο Big Fix και η Μπομπίλα. Μέσα στη βροχή χορεύουμε. Είμαστε ο Big Fix και η Μπομπίλα. Και τις αστραπές μαζεύουμε. Είμαστε ο Big Fix και η Μπομπίλα. Έλα πιο κοντά μου, έλα πιο κοντά μου. Ακουγόμαστε τώρα πριν. Ναι, εντάξει, μιλήστε. Έλα τώρα, ησύχαση, είπαμε Bix Bix. Μη φωνάζεις, ο Bix Bix και η Μπομπίλα είμαστε, δεν τα είπαμε. Λοιπόν, παιδιά, ετοιμάσαμε για σας ένα ραδιοφωνικό παιχνίδι. Το λένε «Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ». Λέγε, έλα Bix Bix. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Πού με βάζεις? Απάνω στο γαλάζιο σπίτι. Και αν μπες από το γαλάζιο σπίτι θα σου τσιμπήσει ο κάβουρας στη μύτη. Έλα, λέγε κι άλλο. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Πού με βάζεις? Απάνω στην αλατιέρα. Και αν μπες από την αλατιέρα θα κάνεις 10 τούμπες στον αέρα. Λέγε κι άλλο. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Πού με βάζεις? Απάνω στο μπαλόνι. Και αν μπες από τον μπαλόνι θα γίνεις μακρουλή σαν μακαρόνι. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Απάνω στο στραγάλι. Και αν μπες από το στραγάλι θα πας μια γλάστρα στο κεφάλι. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Απάνω στην πεταλούδα. Και αν μπες από την πεταλούδα θα ξαπλώσεις τα βελούδα. Εδώ Λιλιπούπολη. Και συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας με το μεγάλο επιστήμονα και διάσημο ταχυδακτυλουργό, με τον μάγο εφευρέτη και μηχανικό που έφτιαξε το ραδιοφωνικό μας σταθμό, το καμάρι της Λιλιπούπολης. Τον δόκτορα Δρακατόρ. Είμαι ο δόκτωρ Δρακατόρ που βγαίνω απ' το κάστρο μου το κρεμισμένο. Τα ονόματα και τα χρώματα που πούνε τα αστέρια να σας πω. Είμαι ο δόκτωρ Δρακατόρ που βγαίνω απ' το κάστρο μου το κρεμισμένο. Τα ονόματα και τα χρώματα που έχουνε τα αστέρια να σας πω. Είμαι τόσο συγκινημένος. Που λειτουργεί καλά ο ραδιοφωνικός σταθμός. Ησυχάστε, δεν είναι τίποτα. Δεν χαλάνε τόσο εύκολα οι μηχανές μου. Αυτός ο ραδιοφωνικός σταθμός είναι η τελευταία λέξη της ηλεκτρονικής μόδας. Θέλετε να ακούσετε τους ήχους που κάνει? Ναι. Τι ήχο θέλεις, Μπομπίλα?
Θέλω κύματα της θάλασσας. Ωραία. Πάτησε τότε αυτό το κίτρινο κουμπί που είναι μπροστά σου. Εσύ Μπιξ, τι ήχο θέλεις? Εγώ θέλω ένα αεροπλάνο. Όχι, δεν θέλω αεροπλάνο. Θέλω ένα ηφαίστειο. Πάτησε το άσπρο κουμπί. Εγώ θα ήθελα λίγη ηχό, παρακαλώ. Βλέπεις, Λουκούλη, πάτησα το μαύρο κουμπί και έγινε αμέσως ηχό. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι τόσο πολύ συγκινημένος. Μα, ο Δόκτωρ Δρακατόρ είμαι. Δεν με βλέπεις? Και μπαίνω μες στο κάστρο μου το κρεμισμένο για να ανάψω και να πετάξω πύραυλο ψηλά στον ουρανό. Είμαι ο Δόκτωρ Δρακατόρ και μπαίνω μες στο κάστρο μου το κρεμισμένο για να ανάψω και να πετάξω πύραυλο ψηλά στον ουρανό. Εδώ Λιλιπούπολη. Σας μιλάει ο δημοσιογράφος Μπρίνης. Φίλοι μου, συνεχίζουμε με τη χρυσή φωνή της πόλης μας, με το αστραφτερό φίδι που γεννήθηκε να τραγουδάει τα τραγούδια της Λιλιπούπολης, με τη μοναδική τραγουδίστρια... Όφι Σόφι! Είμαι εγώ η Όφι Σόφι με την παρδαλίουρα, ασημένιες βλεφαρίδες και καπέλο πέφτερα, κι όταν σέρνω με σφυρίζοντας, με δείχνουν όλοι ψιθυρίζοντας, έρχεται η Όφι Σόφι με την παρδαλίουρα. Αχ, πώς ακούγεται η φωνή μου, Μπρίνη! Υπέροχη Όφι Σόφι, όπως πάντα. Επιτέλους, βγαίνω κι εγώ στο ραδιόφωνο. Επιτέλους μ' ακούνε. Πότσιλεν! Σόπα, σ' ακούνε. Πότσιλεν! Είπαμε Όφι Σόφι. Σήμερα θα σας πω ποια είναι τα 3 τραγούδια της Λιλιπούπολης που αγαπήθηκαν περισσότερο το 1977. Τρίτο, έρχεται το Βάγια Βεντάγια. Το Βάγια Βεντάγια δεν είναι καλό. Το Βάγια Βεντάγια δεν είναι από τα πρώτα. Το Βάγια Βεντάγια δεν είναι το καλύτερο. Δεύτερο, η μέρα του Κάβουρα. Αυτό είναι λίγο καλύτερο. Μ' αρέσει λιγάκι αυτό. Και πρώτο, έρχεται το γλυκό τραγούδι Περνά η ώρα. Μπράβο! Πού έβαλα το δίσκο? Νάτος, εδώ είναι. Περνά η ώρα. Το τραγούδι της χρονιάς. Περνά η ώρα, κύλα πάνω στη γη. Κύλα η ώρα, σαν κρέμα, σαν τη γη. Κι ο ήλιος ανατέλει ξανά πάνω στα κίτρινα βουνά, πέφτει πάγο το λεμόνι, ξημερώνει. Περνά η ώρα, κύλα πάνω στη γη. Κύλα η ώρα, σαν κρέμα,
Εδώ Λιλιπούπολη, εδώ Λιλιπούπολη. Σας μιλάει ο δημοσιογράφος Μπρίνης. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας με τον άνθρωπο που ξέρει όλες τις λέξεις του κόσμου. Με τον πάντα αφηρημένο... Κουκουτούζ! Που γκρέμισε το τζάμι. Ποτσίλεν. Κουκουτούς. Είμαι ο κουκουτούς που κάθε 3 και λίγο κουτουλώ. Πέφτω πάνω στην κολόνα κι αγκαλιά με μια κοτρόνα κουτρουβαλώ. Είμαι ο κουκουτούς που κάθε 3 και λίγο κουτουλώ. Πέφτω πάνω στην κολόνα κι αγκαλιά με μια κοτρόνα κουτρουβαλώ. Μα γιατί κουτούλησες πάλι κουκουτούς, τι σκεφτόσουνα? Σκεφτόμουν αυτή τη λέξη που τη βλέπω συνέχεια μπροστά μου σήμερα. Τη λέξη μικρόφωνο. Μικρόφωνο? Τι θα πει μικρόφωνο? Λοιπόν, μικρόφωνο είναι μια μικρή ηλεκτρονική συσκευή που μαζί με άλλες δυναμώνει πάρα πολύ την ανθρώπινη φωνή. Μικρόφωνο. Εδώ Λιλιπούπολη, εδώ Λιλιπούπολη. Σας μιλάει ο δημοσιογράφος Μπρίνης. Το πρόγραμμά μας συνεχίζεται με την καλύτερη νοικοκυρά της Λιλιπούπολης, με την πασίγνωστη... Πιπινέζα! Τα μπισκότα δεν τα τρώω, δεν μ' αρέσει το τυρί κι από την πολύ την κρίνια έχω μύτη σουβλέρι. Παπαγάλε κάτσε Σούζα, θα σε δέσω με λουρί. Αχ, αυτός ο παπαγάλος πόσο με ταλαιπωρεί. Είμαι η Πιπινέζα η τρομερή. Κάτσε Σούζα είπα. Δεν φτάνει που τους κοροϊδεύεις όλους, άρχισες τώρα να κοροϊδεύεις και την Πιπινέζα σου, Πιπινέζα μου. Στον νόμο μου γρήγορα. Καλά. Και τώρα θα σας παρουσιάσω μια ιστορία βγαλμένη από τη ζωή. Έχει τίτλο «Μονομαχία στο ξέφωτο». Μια Κυριακή πρωί είχα βγει στο ξέφωτο να μαζέψω χόρτα. Κόντευα να γεμίσω το καλάθι μου όταν ξαφνικά ακούω κάτι αγριοφωνάρες λες και βρισκόμουν σε καμιά ζούγκλα. Σηκώνω το κεφάλι μου και τι να δω. Έναν άγριο παπαγάλο που πηδούσε από δέντρο σε δέντρο σαν τον Ταρζάν, κρεμασμένο σε μια μακριά κορδέλα από χόρτα. Κάθε τόσο στεκότανε σε ένα κλαδί και χτυπούσε το στήθος του βγάζοντας άγριες κραυγές. Πώς έκανες παπαγάλε μου, θυμάσαι? Και ξαφνικά, εκεί που κρεμότανε στον αέρα, του σπάει η κορδέλα και ο παπαγάλος πέφτει σαν μπόμπα μες στο καλάθι μου. Τον κοιτάζω, με κοιτάζει. Σπίθες πετάγανε τα μάτια του που ήταν κατακόκκινα από την αγρύπνια και την αγριότητα. Δίνω αμέσως μια και τον αρπάζω από το λαιμό. Τεινάζεται κι αυτός αμέσως και μου δαγκώνει τη μύτη. Όχ! Αρπάζω τότε κι εγώ μια φούχτα χόρτα, του μπουκώνω το στόμα, τον καπακώνω με το καλάθι μου και σηκωτώ τον πάω στο σπίτι. Σιγά σιγά τον έμαθα να μιλάει, να ακούει ότι του λέω και να μην δαγκώνει. Τώρα τον αγαπώ πολύ. Εδώ Λιλιπούπολη, εδώ Λιλιπούπολη. Το πρόγραμμά μας θα κλείσει με το χαιρετισμό του Δήμαρχου Χαρχούδα σε όλα τα παιδιά του κόσμου που ακούνε αυτή τη στιγμή το εδώ Λιλιπούπολη. Στο μικρόφωνο, ο Δήμαρχος της Λιλιπούπολης. Χαρχούδας! Έρχεται ο Δήμαρχος, έρχεται ο Δήμαρχος. Είμαι ο Δήμαρχος Χαρχούδας, ο φουντωτός και παχουλός, που το χορό της πεταλούδας χορεύω στο λιβάδι σαν τρελός.
έρχεται ο Δήμαρχος. Έρχεται ο Δήμαρχος. Είμαι ο Δήμαρχος Χαρχούδας, ο φουντωτός και παχουλός, που το χορό της πεταλούδας χορεύω στο λιβάδι σαν τρελός. Αξιότιμα παιδιά. Η σημερινή μέρα θα μείνει για πάντα χαραγμένη με πύρινα γράμματα στην ιστορία της Λιλιπούπολης. Γιατί η Λιλιπούπολη, η πανέμορφη και κοσμοξακουσμένη αυτή πόλη, μέχρι τώρα σας ήταν άγνωστη, γιατί δεν υπήρχε τρόπος να επικοινωνήσει μαζί σας. Μαζί σας. Από σήμερα όμως, χάρη στο δόκτορα Δρακατόρ, η Λιλιπούπολη έχει επιτέλους δικό της ραδιοφωνικό σταθμό. Ραδιοφωνικό σταθμό. Και κάνει δικές της εκπομπές. Από σήμερα λοιπόν και κάθε μέρα θα μπορείτε να ακούτε τις εκπομπές μας και να μαθαίνετε πρώτοι όλα τα νέα της Λιλιπούπολης. Εδώ Λιλιπούπολη, εδώ Λιλιπούπολη. Σας μιλάει ο δημοσιογράφος Μπρίνης. Και εδώ τελειώνει η πρώτη μας εκπομπή που την ετοιμάσανε για σας όλοι οι κάτοικοι της Λιλιπούπολης. Όλοι? Μα κάποιος νομίζω πως λείπει. Ναι, λείπει. Λείπει ο Διστροπόπιγκας. Μα πού είναι ο Διστροπόπιγκας? Πού είναι ο Διστροπόπιγκας? Πού είναι ο Διστροπόπιγκας? Μήπως πάτησε κανένα να χεινώσει το φαρδί για μήπως τον πήρε ο ύπνος, ξέρεις. Μήπως ξέχασε τη μέρα. Μάλλον αυτό. Λίγα λόγια. Μη μ' ακουμπάτε, μη μ' ακουμπάτε. Είμαι ο Διστροπόπιγκας και μη με χαιρετάτε. Μη μ' ακουμπάτε, μη μ' ακουμπάτε. Κλείστε το ραδιόφωνο και μη πολύ μιλάτε. Μη μ' ακουμπάτε, μη μ' ακουμπάτε. Ένα πάρει δρόμο από εδώ. Ορίστε το μικρόφωνο, αγαπητέ Διστροπόπιγκα. Μπα, πρέπει να βγάλω και λόγο. Τι θέλετε να μάθετε? Τι θέλετε να μάθετε για τη Λιλιπούπολη? Να σας τα πω εγώ όλα τσάκα τσάκα και να ξανακλείσει ο ραδιοφωνικός σταθμός. Θα τελειώνουμε. Διστροπόπιγκα, σώπα. Πάτε το μικρόφωνο. Και τι καινούριο θα βρίσκουμε να σας λέμε κάθε μέρα, παρακαλώ? Τι θα βρίσκουμε? Να σοπάς και να σπάντως. Να σοπάσω, κατακαημένη Λιλιπούπολη. Μόλις παραπείς κάτι, να πούμε ένα τραγούδι να μην ακούγεται τη φωνή του που γίνεται. Έλα, Σόφη, έλα. Το καλώς ήρθατε στη Λιλιπούπολη να πούμε. Αγγελότσο. Καλώς ήρθατε, μας δείξατε πολύ. Καλώς ήρθατε στη Λιλιπούπολη. Με κόκκινα μπαλόνια, ροκάνες, λουλούδια, τρομπόνια. Καλώς ήρθατε, στη Λιλιπούπολη. Καλώς ήρθατε, μας δείξατε πολύ. Καλώς ήρθατε στη Λιλιπούπολη. Με κόκκινα μπαλόνια, ροκάνες, λουλούδια, τρομπόνια. Καλώς ήρθατε, στη Λιλιπούπολη. Εδώ Λιλιπούπολη. Το πρόγραμμά μας ετελείωσε. Γεια σας, παιδιά. Θα είμαστε και πάλι μαζί σας αύριο την ίδια ώρα.
Εδώ Λιλιπούπολη. Εδώ Λιλιπούπολη. Είναι μια εκπομπή με πρωτότυπα κείμενα και μουσική που έχουν γραφτεί ειδικά για τα παιδιά. Αυτή λοιπόν ήταν η πρώτη εκπομπή από τη σειρά Εδώ Λιλιπούπολη που θα ακούγεται κάθε πρωί στις 9.30 από το τρίτο πρόγραμμα. Και τώρα σας παρουσιάζουμε τους φίλους σας από τη Λιλιπούπολη. Λουκούλης, Ντίνος Λύρας, Κουκουτούς, Ιβάνα Μπλαζουδάκη, Διστροπόπιγκας, ο Θόδωρος Μπογιατζής, Πιπινέζα, η Ράνια Οικονομίδου, Όφη Σόφη, η Πέπη Οικονομοπούλου, Μπομπίλα, η Μύρκα Παπακοσταντίνου, Γλυκόσαυρος και Παπαγάλος, ο Λάμπρος Τσάγκας, Δήμαρχος Χαρχούδας, ο Χρήστος Τσάγκας, Δόκτωρ Δρακατόρ και Μπρίνης, ο Νίκος Τσιλούνης, Μπίξ Πίξ, ο Σταμάτης Φασουλής. Εδώ Λιλιπούπολη. Κείμενα γράφουν η Ελένη Ποντικάκη, η Μαριανίνα Κριεζή. Τους στίχους η Μαριανίνα Κριεζή. Τη μουσική γράφουν ο Νίκος Κυπουργός, ο Δημήτρης Μαραγκόπουλος, η Λένα Πλάτωνος και ο Νίκος Χριστοδούλου. Η τεχνική επιμέλεια της σημερινής εκπομπής είναι της Σοφίας Δημοπούλου. Η σκηνοθεσία είναι της Ρεγκίνας Καπετανάκη.